Γεια σας παιδιά, είμαι ο Γιώργος, όπως ξέρετε, και θα αρχίσουμε μια σειρά single player. Θα παίζουμε μόνοι μας και ναι, ας ξεκινήσουμε όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Επειδή, όποτε ξέρετε από τα άλλα μου βίντεο, πώς να το ονομάσω, το YouTube series, μου αρέσει, YouTube survival ναι, survival series. Οκ. Ναι, οκ. Ναι, και θα είναι μικρά τα βίντεο. Θα είναι γύρω στα 6 λεπτά το πολύ. Για το λόγο πηγαίνετε στα υπόλοιπα βίντεο για να δείτε. Κάνω pause το βίντεο και ξανάρχομαι όταν φορτώσει ο κόσμος. Επέστρεψα. Και πιστεύω ότι είμαστε σε καλό σπον. Υπάρχουν πολλά πρόβατα, οπότε μπορούμε να φτιάξουμε κρεβάτι, αλλά επειδή αν τα βαρέσω... Λοιπόν, ο πρώτος μας στόχος είναι να φτιάξουμε ένα μικρό σπιτάκι για να επιβιώσουμε τη νύχτα. Τώρα θα φτιάξουμε ένα wooden sword, έτσι λίγο για την αρχή, για να σκοτώσουμε τα πρόβατα και ναι, okay. Για να σκοτώσουμε τα πρόβατα και να έχουμε κρεβάτι, οπότε να μην ανησυχούμε για το βράδυ. Επίσης, για μισό λεπτό, σε τι difficulty είμαι? Normal. Λοιπόν, θα το... Άντε, normal. Αν και είναι η αρχή και οι αρχές είναι για μένα πολύ δύσκολες. Αλλά ναι, θα το κάνουμε στο normal. Οκ, λοιπόν. Ναι, είμαι στην 1,8, οπότε παίρνουμε και κρέας. Ωραία. Γουλ. Για μισό λεπτό, εκείνο το πρόβατο... ναι, έριξε εγώ το πλανήτα. Θα σκοτώσω όλα τα πρόβατα εδώ γύρω. Επειδή ας μην ξεχνάμε ότι δίνουν και φαΐ εδώ στην 1,8. Ναι, και τα survival θα είναι στην 1,8. Που έχει περισσότερα πράγματα, λαδάκια και τέτοια. Ναι. Οκ. Λοιπόν, είμαστε 2 λεπτά. Ναι, άμα ήμασταν 5 λεπτά θα το κλείνω. Είμαστε 3 λεπτά στο βίντεο. Μια χαρά. Στα 6 λεπτά ή στα 5 θα το κλείσω. Ναι. Λοιπόν, τώρα έχουμε το wool, έχουμε φαγητό και ας μαζέψουμε λίγο wood. Πότε? Ναι, τώρα πήρα το. Okay. Λοιπόν, ναι. Και ωραία, εγώ θέλω να συνεχίσω τη σειρά. Άμα θέλετε κι εσείς, μακάρι να θέλετε κι εσείς. Πάμε και για λίγη εξερεύνηση τώρα. Wow. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ καλό σπον. Ναι. Θα το χτίσουμε προσωρινά εκεί το σπίτι μας. Μπορεί και για πάντα. Ναι, επειδή είμαστε και κοντά στο νερό. Ας πάρουμε λίγο λειτουργία. Ναι, και έχει και νερό. Έχει από εκεί spruce wood δάσος. Έχει από εκεί bridge με oak wood δάσος. Και εδώ μια όμορφη λίμνη. Ναι, οπότε προσωρινά θα... έχει και κουρούνια. Ναι, θα το χτίσουμε εδώ το σπίτι μας. Και στα υπόλοιπα επεισόδια θα το κάνουμε και flat και όλα αυτά. Τώρα,
Θα χτίσουμε ένα μικρό σπίτι, το επαναλαμβάνω προς το παρόν, και μετά θα το επεκτείνουμε. Αλλά ναι, λοιπόν, εδώ 1, 2, πόρτα 1, 2, εδώ. Και μια χαρά. Τώρα, δεν θέλω να είναι υπερβολικά μικρό. Θα το κάνω περίπου τόσο. Ωραία. Ωραία. 1, 2. 1, 2. Okay. Ωραία. Το βίντεο έχει πάει στα 6 λεπτά, οπότε να κάνουμε λίγο αυτά τα πρώτα και θα το κλείσω. Αλλά έλεγα τη σειρά να την κάνω μια φορά τη βδομάδα. Αλλά μ' αρέσει. Οπότε θα είναι περισσότερο. Ναι. Θα το συνέχιζα λίγο ακόμη, αλλά μου το εστόουν. Ίσως να κάνω και λίγο off camera, να πάω να μαζέψω wood. Και να το κάνω ίσως και ένα μπλοκ πιο εκεί. Θα ήταν καλύτερο. Ναι. Αυτό ήταν το πρώτο επεισόδιο. Συγγνώμη που ήταν μικρό. Αλλά τόσο έπρεπε. Όχι, έπρεπε, μπορούσα μόνο τόσο. Ναι. Ήταν ένα ωραίο επεισόδιο. Πιστεύω. Κάντε like, comment και subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.